Είχαμε μια πολύ σημαντική συζήτηση στην Επιτροπή Ελέγχου. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο αλλά και τα μέλη της Επιτροπής, γιατί ήταν μια διευρυμένη συζήτηση για το θέμα κυβερνοεπιθέσεων και κυβερνοασφάλειας. Προφανώς ένα θέμα το οποίο το έχουμε ξαναπεί, εγώ το έχω δηλώσει ξανά, ότι αποτελεί προτεραιότητα για την κυβέρνηση. Είναι υψής της σημασίας. Αναγνωρίζουμε τους κινδύνους, αναγνωρίζουμε το γεγονός ότι η κυβερνοασφάλεια είναι και θα είναι στοιχείο το οποίο θα καθορίσει το κατά πόσο θα πετύχουμε τους στόχους μας της ψηφιακής μετάβασης. Έχουμε εξηγήσει βέβαια τις προκλήσεις που υπάρχουν και αυτές προκύπτουν από τα συστήματα της κυβέρνησης που σε πολύ μεγάλο βαθμό χρειάζονται αναβάθμιση. Για χρόνια δεν έχουμε ασχοληθεί ως κράτος με την αναβάθμιση των υποδομών μας σε κάποιον σημαντικό βαθμό, αλλά πέραν τούτου και τις γενείς προκλήσεις που αφορούν το γενικότερο τομέα της κυβερνοάμυνας. Εν τούτης, νομίζω αναγνωρίστηκε στη συζήτηση ότι γίνεται πλέον σημαντική δουλειά, σημαντικός σχεδιασμός προς αυτήν την κατεύθυνση και έχουν ήδη γίνει σημαντικά βήματα. Εγώ θα σταθώ στο γεγονός ότι είναι για πρώτη φορά που καθορίζουμε ένα σημαντικό ποσό στον προϋπολογισμό του 2025, το οποίο αφορά αποκλειστικά και μόνο την ενίσχυση της κυβερνοασφάλειας. Προχωρούμε με σημαντικά βήματα και ευχαριστώ και πάλι την Επιτροπή για τη συζήτηση και την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις σε αυτό το θέμα.